Τέρας, τέρας, παιδιά, το βάρεσα, τέρας. Το βάρεσα, παιδιά. Κάνε πίσω, Νίκο, να δοκώσουν τα μικρά. Κάνε πίσω. Έλα πάνω, Λεωνίδα. Φύγε, Νίκο, κάνε πίσω, δεν φεύγουν αυτά. Φύγε να δοκώσουν. Μου γλιτώνει τίποτα σήμερα. Ωραία, μπράβο ρε Νίκο. Μπράβο ρε Νίκο, θα τα δώσω τις κύριες Νίκο, να έρχομαι πάνω να τις πιάσω, φύγε από εκεί, φύγε. Έτσι μπορεί να τα σκιά τώρα και θα τα πιάσει τα αυτά. Φύγε Νίκο, να έρχομαι να πιάσω τα σκιά, φύγε.